Είναι ευχάριστο να βρίσκομαι ξανά δεύτερη φορά στην πόλη, στην Πρέβεζα. Βρισκόμαστε σε μια κατάσταση όπου δεν συγχωρείται πλέον οποιοσδήποτε τρέχει αυταπάτες για το πού πηγαίνει η όλη ιστορία και το πού θα μας οδηγήσουν λίγοι αντισυντρόφους. Αυτό που πρέπει να έχουμε υπόψη μας είναι ότι μετά τις μεγάλες κινητοποίησεις, αντιστάσεις και λαϊκές αντιδράσεις που υπήρξαν όλο το προηγούμενο διάστημα με κορύφωση την 28 Οκτωβρίου, έριξαν την κυβέρνηση Παπανδρέου. Η κυβέρνηση Παπανδρέου δεν ήθελε να πέσει, δεν είχε εντολή να πέσει. Είχε αναλάβει ένα συμβόλαιο ενάντια στη χώρα, συμβόλαιο θανάτου, έπρεπε να το ολοκληρώσει. Με κανέναν τρόπο δεν ήθελε να υποχωρήσει ή να φύγει. Την ανάγκασε ο λαός βεβαίως να κάνει αναδίπλωση. Γιατί αναδίπλωση είναι αυτό που ζούμε σήμερα. Αυτό επέτρεψε στον λαό να ρίξει τις μάσκες από πάρα πολλούς και να φανεί τελικά ποιος στέκεται όντως σε ένα έδαφος που αποκαλείται από κάποιους αντιμνημονιακό ή ενάντια στις πολιτικές και ποιος δεν είναι. Ξαφνικά πέσαν οι μάσκες, ο κάθε κατηγάρης πήγε στον πάγκο του και τέλος πάντων όλοι στρατεύτηκαν ή εκείνοι που ήταν φανατικοί, τουλάχιστον σε όσο από εμάς παρακολουθήσαμε τα πράγματα που γινόταν, ήταν ξεκάθαρο, στρατεύτηκαν στη λύση της ολοκληρωτικής πτώχευσης της χώρας και της δίμευσης της, αν θέλετε, του ξεπουλήματός της. Αυτό ήρθε να εξυπηρετήσει ο κ. Παπαδήμος. Η λύση της κυβέρνησης και εθνικής συνεννόησης, η οποία υπάρχει σήμερα, προετοιμάζεται από πέρυσι την Άνοιξη. Ένας από τους πρωταγωνιστές είναι ο ίδιος ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο οποίος συζητούσε συστηματικά με στελέχη και ακαδημαϊκούς, στελέχη επιχειρήσεων εντός και εκτός Ελλάδας, στην προσπάθεια να βρει σύνθεση ή προσπάθεια να διαμορφώσει ένα κυβερνητικό σχήμα ή ένα δυνάμει κυβερνητικό σχήμα εθνικής συνεννόησης. Βεβαίως, όλα αυτά γίνονται παρά και ενάντια στο Σύνταγμα. Δεν έχει να κάνει με δεν υπάρχει κανένας είδους νομότυπη διαδικασία. Πρόκειται για μια διαδικασία η οποία θυμίζει μέρες του 1936, όχι τις γνωστές μέρες του 1936, που την έννοια των καπνεργατών διαλύσαν ή κατασφάξαν στην Καβάλα και τη Θεσσαλονίκη, αλλά τον Απρίλιο του 1936, όπου τα μεγάλα κόμματα της εποχής συμφωνήσανε παρά και ενάντια, βενιζελική αντιβενιζελική, που τους χώριζε αίμα, σκοτωμός και όλα αυτά τα πράγματα, συμφωνήσανε και βγάλανε μια υπερκομματική, ακομμάτιστη, όπως λεγόταν τότε, κυβέρνηση υπό τον μέγα και πολύ στρατηγό, αν και δεν υπήρξε ποτέ στρατηγός, Ιωάννη Μεταξά. Τότε τα πραξικοπήματα γινόταν, γιατί όσο τάξη χρειαζόταν, μάλλον επικεφαλής των πραξικοπήματων, χρειαζόταν τότε στρατιωτικούς. Σήμερα χρειάζεται τραπεζίτες. Και έτσι βάλανε, με την ίδια διαδικασία και την ίδια λογική, βάλανε τον κύριο Παπαδήμο. Ο κύριος Παπαδήμος μας είναι πάρα πολύ γνώριμος. Δεν είναι τυχαίο πρόσωπο. Είναι ο υφιστάμενος του γραφείου Ευρώπης της Goldman Sachs του κύριου Μόντι, επικεφαλής ήταν ο κύριος Μόντι, υφιστάμενος του ήταν ο κύριος Παπαδήμος. Μετά μας το φέρανε και το φυτέψανε στην Τράπεζα της Ελλάδος. Επί διεύθυνσής του, το τμήμα Χρυσού, εντελώς τυχαία, του δώσανε τον τομέα Χρυσού. Οι Αμερικανοί, καθότι προτεκτοράτο από παλιά. Ανέλαβε να ξεπλύνει το κατοχικό χρυσό της Ιαπωνίας από τις Φιλιππίνες προς όφελος των Αμερικανών, ο οποίος περνούσε από εδώ. Πήγαινε ο κύριος Παπαδήμος, σφράγγιζε τα κουτιά και ξαναφεύγανε ο χρυσός προς τη Ζηρίχη και τη Βασιλεία, όπου φυλάσσεται σήμερα, προς όφελος των Αμερικανών φυσικά. Η Επιτροπή της Γερουσίας, της Αμερικανικής Γερουσίας, έκανε έρευνα για τον κύριο Παπαδήμο. Η έρευνα είναι ακόμη διενεργείται ακόμη. Από εκεί ξέρουμε τις πληροφορίες, που βεβαίως ποτέ δεν εμφανίστηκαν εδώ και θα σας πω για ποιους λόγους. Μετά ο κ. Παπαδήμος αντικατέστησε τον τελευταίο διοικητή
της Τραπέζης Ελλάδος, ο οποίος είχε ανεξαρτησία γνώμης και θέσης, ο κύριος Δημήτρης Καλικιάς, ο οποίος μάλιστα, αν διαβάζετε την εποχή εκείνη τις εκθέσεις του διοικητή της Τραπέζης Ελλάδος, ήταν κατάφορα ενάντια στην πολιτική λιτότητα που εφαρμοζόταν από την κυβέρνηση του Ανδρέα Παπανδρέου και Υπουργού Οικονομικών πιο άλλου, του Σιμίτη, ο οποίος έλεγε ότι θα καταστραφούν, ότι το δημόσιο χρέος θα είναι, δεν το λέγει έτσι ακριβώς, όποιος ξέρει οικονομικά και διαβάζει οικονομικά κείμενα καταλαβαίνει. Έριχνε μπηχτές ενάντια στην ΕΟΚ. Έλεγε ότι μας οδηγεί σε κατάσταση πραγματικών ανοιγμάτων δημοσιονομικών και εμπορικών που θα είναι απόλυτα δύσκολο να αντιμετωπιστούν από τη χώρα. Έλεγε ότι το δημόσιο χρέος ξεφύγει από κάθε έλεγχο. Έλεγε ότι η πολιτική λιτότητα οδηγεί σε επιδείνωση των βασικών διαδοτικών χαρακτηριστικών του ελληνικού προβλήματος και ότι δεν θα μας βγάλει από την κρίση, αντιθέτως, θα μας οδηγήσει σε βαθύτερη κρίση. Βεβαίως, ο άνθρωπος αυτός δεν ήταν τίποτα κανένας αριστερός, κομμουνιστής, μίασμα και τέτοια πράγματα, όχι. Είχε επιτελική θέση στο σύστημα και ως επιτελικός τέλεχος του συστήματος διέβλεπε τον κίνδυνο για το σύστημα που υπεράσπιζε. Και έλεγε ότι εάν πάμε προς τα εκεί, τότε δεν σταματάει κανένας αυτό το λαό. Να πάρει την υπόθεση στα χέρια του και να μην τον κοροϊδέψει κανένας δημαγωγός ή οτιδήποτε. Αυτό το φοβόταν. Βεβαίως, η δρομολόγηση της κατάστασης ήταν τελείως διαφορετική. Είναι γνωστό τι έγινε στους τέλους της δεκαετίας του 80, αρχές της δεκαετίας του 90. Αντικαταστάθηκε ο Δημήτρης Καλικιάς από τον κύριο Παπαδήμο, ο οποίος αποτέλεσε τον πρώτο διοικητή της Τραπέζης Ελλάδος, ο οποίος ήταν απόλυτα ελεγχόμενος υπάλληλος ξένων τραπεζικών συμφερόντων και τόπιων φυσικά. Είναι ο διοικητής ο οποίος όχι απλά επέτρεψε, αλλά μεθόδευσε τη ληστεία του χρηματιστηρίου του 1998-99. Να θυμηθούμε ότι τότε καταλυστεύτηκε ολόκληρη η ελληνική κοινωνία, 175 δισεκατομμύρια ευρώ αρπάξανε τότε μία μικρή οικονομική και πολιτική ολιγαρχία, τα οποία τα βγάλανε έξω. Δεν είναι τυχαίο το τι έγινε το 1998-2000, αυτή η ληστεία, με σκοπό ακριβώς ανοίγοντας τα οικονομικά σύνορα στην προοπτική της ένταξής μας στο ευρώ να βγουν έξω, 175 δισεκατομμύρια. Ήταν τόσο άγριες οι παρεμβάσεις υπέρ των καιροσκόπων, τόσο ξετσίποτες, να το πούμε έτσι, ώστε ο κ. Παπαδήμος φοβόταν πάρα πολύ για την πιθανότητα δίωξης εναντίον. Τότε είχαμε μια Νέα Δημοκρατία, αν θυμάστε, όπου είχε κάνει σημαία την ιστορία του χρηματιστηρίου και έλεγε να δικαστούν αυτοί που, ξέρω εγώ, οδήγησαν στην λαιλασία κτλ. Και έτσι φυγαδεύτηκε ο κ. Παπαδήμος για να μην δικαστεί ποτέ ή να μην αντιμετωπίσει δίωξη, φυγαδεύτηκε στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα το 2002, όπου έγινε υποδιοικητής και βέβαια απέκτησε ασυλία, ισόβια. Καθότι η συνθήκη της Λισαβόνας προβλέπει για τους αξιωματούχους του ευρωσυστήματος ισόβια ασυλία, είτε κατέχουν το αξίωμα είτε όχι. Έτσι θεωρεί ότι σκαρπούλαρε. Βεβαίως η ασυλία ισχύει στο βαθμό που η χώρα αναγνωρίζει τη συνθήκη της Λισαβόνας. Έτσι. Λοιπόν, έτσι μας το φέρανε και μας το καταστήσανε εδώ, ακριβώς με την προτροπή αξιωματούχων, όπως εμφανίστηκε στο Reuters να λέει, θέλουμε κάποιον ο οποίος να μιλάει ελληνικά, αλλά μην είναι Έλληνας. Δηλαδή να μην υποστηρίζει την πλευρά των Ελλήνων. Αυτό εννοούσε. Και βρήκαμε τον κύριο Παπαδήμου, καθότι έχει και πλήρη ασυλία, όπως μας λένε και τα παπαγαλάκια στο κύριο μέσο μαζικής ενημέρωσης, δεν έχει και κανένα πρόβλημα πολιτικού κόστους, δεν είναι πολιτικός να πάει σε εκλογές για να ψηφιστεί. Τι εννοούν το πολιτικό κόστος, δεν δίνει λογαριασμό, ούτε θα κληθεί ποτέ να δώσει λογαριασμό σε εκλογές. Τελείως στοιχεία την ίδια ακριβώς περίοδο, ανάλογες διαδικασίες βλέπουμε και στην Ιταλία. Ο προϊστάμενος του στην Goldman Sachs αναλαμβάνει πρωθυπουργός με αντίστοιχα κατάφορα αντιδημοκρατικές διαδικασίες, καταπατώντας το Σύνταγμα και τους νόμους κτλ. Ό,τι προβλέπει το υποτίθεται Σύνταγμα. Γιατί υποτίθεται με την έννοια ότι έχει καταληφθεί με αυτή την έννοια και στην Ιταλία, αφού πρώτα όμως φροντίζουν να το κάνουν ισόβιο μέλος της Ιταλικής Γερουσίας
και να του δώσουν του κυρίου Μόντι έτσι ισόβια ασυλία. Περίεργες συμπτώσεις όπου τραπεζίτες με ισόβια ασυλία αναλαμβάνουν, υποτίθεται, να λύσουν το οικονομικό πρόβλημα των χωρών, της κρίσης χρέους, δηλαδή που αντιμετωπίζουν αυτές τις χώρες. Τώρα, βέβαια, γιατί χρειάζονται όλα αυτά τα πράγματα, αν σας έλεγα πριν 2 χρόνια ότι τα 2 μεγάλα κόμματα θα τα βρίσκαν μεταξύ τους και θα βάζαν τραπεζίτη να διοικήσει αυτή τη χώρα, εγώ είμαι σίγουρος ότι η συμφιλίωση των ανθρώπων με τους οποίους τώρα συζητάμε θα μου πέραν το τρελό. Τι μου λέει, αυτά τα πράγματα γίνονται στην Ελλάδα, δεν γίνονται πουθενά. Γίνονται όμως και επιβάλλονται. Ήταν προδιαγραμμένο ότι θα γίνουν αυτά, διότι πρέπει να σωθούν τα ενεργητικά των τραπεζών και φυσικά το νόμισμα που έχουν επινοήσει οι τραπεζίτες, προκειμένου να αυξάνουν τα ενεργητικά τους και να τους αποδίδουν και σοβαρά κέρδη. Εκεί είναι η πηγή του προβλήματος. Ακούω αυτές τις μέρες το Παπαγαλιστάν που λέει δοκιμάζεται η Ευρώπη και το ευρώ από συνεχείς επιθέσεις κερδοσκόπων. Και αποκτάει το όλο οικονομικό πρόβλημα διαστάσεις της συνωμοσιολογίας. Κάτι κακοί, ύποπτοι, σκοτεινοί κερδοσκόποι, οι οποίοι χτυπάνε την άδολη, φτωχή, πληντήμια Ευρωπαϊκή Ένωση, την Ευρωζώνη και το ευρώ. Να ξεκαθαρίσουμε 5 πράγματα. Πρώτον, οι κερδοσκόποι δεν είναι τίποτα σκοτεινοί τύποι. Είναι οι επίσημες μεγάλες τράπεζες και τα επενδυτικά κεφάλαια από όπου έχουν δανειστεί όλοι. Αυτή είναι η κερδοσκόπη. Ένας από τους μεγαλύτερους κερδοσκόπους είναι η Τράπεζα της Ελλάδος. Ακούστε τι κάνει αυτή η ωραία τράπεζα, η οποία βεβαίως είναι ιδιωτική, ανώνυμη εταιρεία. Ιδιωτικός κερδοσκοπικός οργανισμός που διπλά για 2 λόγους δεν υποτάσσεται στο ελληνικό κράτος, ούτε καν στους ελληνικούς νόμους. Πρώτον, γιατί με βάση το καταστατικό της αυτονήθησής της το 1928 δεν επιτρέπεται ο έλεγχος στα βιβλία της από το ελληνικό δημόσιο. Δεύτερον, γιατί είναι ενταγμένη στο Ευρωπαϊκό Σύστημα Κεντρικών Τραπεζών και δεν επιτρέπεται κανένας είδους παρέμβαση σε αυτή την τράπεζα πλην μετά από έγκριση της Φραγκφούρτης, που είναι η έδρα της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Η τράπεζα λοιπόν της Ελλάδος, πέρα από όλα τα άλλα που έχουμε ακούσει για τα ταύτιση 3 που γίνανε ταύτιση 10 και μετά πάλι γίνανε ταύτιση 3 και κανένας δεν κινήθηκε και δεν μπορούσε να κινηθεί, έχουν ασυλία δηλαδή. Το χειρότερο που έχει κάνει πάρα πολλά, το χειρότερο που έχει κάνει αυτή την εποχή είναι το εξής. Σύμφωνα με τον νόμο, τα ασφαλιστικά ταμεία φυλάσσονται στην Τράπεζα της Ελλάδας, στην Τράπεζα της Ελλάδας τα ρευστά διαθέσιμά τους. Αυτά με τα οποία πληρώνουν συντάξεις και υποστηρίζουν τους ασφαλισμένους. Η Τράπεζα της Ελλάδας πάλι με νόμο αποδίδει στα ασφαλιστικά ταμεία ένα συγκεκριμένο επιτόκιο, το οποίο δεν έχει κάτι ιδιαίτερο, αλλά τέλος πάντων πάλι με νόμο. Η Τράπεζα λοιπόν της Ελλάδας έκανε το εξής. Πήρε τα ρευστά διαθέσιμα των ασφαλιστικών ταμείων, δίχως καν να ειδοποιήσει ή να ενημερώσει τα διοικητικά συμβούλια των ασφαλιστικών ταμείων και τα μετέτρεψε σε ελληνικά κρατικά ομόλογα. Και το χειρότερο δεν είναι αυτό. Είναι ότι τα ελληνικά κρατικά ομόλογα τα οποία αγόρασε με αυτόν τον τρόπο, τα αγόρασε από τις γαλλικές και γερμανικές τράπεζες όταν αυτές προσπαθούσαν μετά την Τρόικα να τα ξεφορτωθούν μαζικά προκειμένου να γλιτώσουν από μια επικείμενη πτώχευση και κατάρρευση της ελληνικής οικονομίας. Η Τράπεζα λοιπόν της Ελλάδας πήρε εντολή από τον κύριο Τρισέ, που ήταν ο πρόεδρος, δηλαδή η δική διοίκηση της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, να διευκολύνει τις γερμανικές και γαλλικές τράπεζες και άλλες να ξεφορτωθούν μεγάλο όγκο